subscribers, σήμερα θα κάνουμε Q&A, αλλά θα με ρωτάει ο αδερφός. Σήμερα ρωτάω το μενό, τις ερωτήσεις που θα σου κάνω, που θα του κάνω, τις ξέρω, τις απαντήσεις, αλλά για να μάθετε κι εσείς θα κάνουμε τις ερωτήσεις. Ωραία. Πόσο χρόνο είσαι? 7. Πας ποδόσφαιρο? Ναι. Πόσο χρόνια? 3,5. Όχι, 3. Τι είναι αυτά μας? Τι θέση παίζεις? Κέντρο. Τι σ' αρέσει να κάνεις όταν βαριέσαι? Αν παίζω iPad. Όταν έρχονται φίλοι σου, τι κάνεις? Κάνουμε βίντεο και παίζουμε μπάλα και παίζουμε Hero Zero και Mortal Kombat. Διάφορα πράγματα κάνουμε. Κολυμπάμε μερικές φορές στην πισίνα. Σπίτι μας έχουμε πισίνα. Δεν ξέρω αν την έχετε δει. Πού να την έχουν δει? Super YouTubers έχουμε κάνει ένα βίντεο που δείχνουν το σπίτι μας. Δεν θυμάμαι αν δείχνουν την πισίνα. Είναι το δικό μας. Επίσης κάνουμε βίντεο και Super Team και Super YouTubers. Αν θέλετε μπείτε, κάντε εγγραφή και like. Είναι ένα του Γιώργου και του Αλέξανδρου. Είναι και οι The Masters είναι του Αλέξανδρου. Είναι κάτι φίλοι μας. Μπορείτε να μπείτε να κάνετε subscribe, like. The Masters και Super Team και Super YouTubers. Ναι. Να συνεχίσουμε το Q&A που πούμε. Τι σ' αρέσει να κάνεις καθημερινά? Θα παίζω ποδόσφαιρο. Ποιος είναι ο αγαπημένος παίχτης? Είναι τερματοφύλακα. Πες τον. Νόιερ. Ναι, Αλλά πολύ. παίχτης είναι ο Ρόμπεν. Εμένα ο Γκέτς. Τερματοφύλακας. Νόιερ μου αρέσει, έχουμε Μπάγκερ. Τι ομάδες από ελληνικές? Παναθηναϊκός. Από Εγώ είμαι Ολυμπιακός. Ρήλος. Πάω. Αυτό το βίντεο κάντε like και subscribe. Τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Ευχαριστούμε.